σας και όχι για να μας εκτοξεύετε. Μαρία, μπορώ να μιλήσω? Βεβαίως μπορείς. Νόμιζα ότι με καλέσατε για να μου απευθύνετε την πρώτη ερώτηση που διατυπώσατε και η οποία περιέχει 15 ψέματα. Η πρώτη σας ερώτηση, κυρία Σαράφογλου, είναι κάποιος δημοσιογράφος ή όχι, κύριε Κωνσταντοπούλου? Η πρώτη μου ερώτηση περιείχε 15 ψέματα. Μαρία, σε παρακαλώ. 15 ψέματα. Σε αυτόν τον τόπο ακόμα, το ποιος είναι δημοσιογράφος ή όχι, δεν αποφαίνεται μία πολιτικός. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Και ευτυχώς δεν αποφαίνεται και ο ίδιος ο αυτοαποκαλούμενος δημοσιογράφος. Ευτυχώς η ελληνική κοινωνία έχει αντλήσει τα συμπεράσματά της για εσάς, για τον βίο και την πολιτεία σας και για αυτά τα οποία υπηρετείτε. Στη δημοκρατία που έχουμε, κύριε Κωνσταντοπούλου, ο καθένας δημιουργείται να δημιουργεί τις εντυπώσεις που θέλει, δικαιούται να δημιουργεί εντυπώσεις και να κρίνεται από το κοινό. Φυσικά. Από τους πολίτες. Φυσικά. Επειδή εδώ εκπροσωπείτε μόνο τον εαυτό σας, από ό,τι ξέρω, δεν είστε η φωνή του λαού. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Με καλέσατε ως εκπροσωπούσα τον εαυτό μου. Ως υποψηφία βουλευτή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα είπατε. Θέλω να ακούσω τις απόψεις σας. Η άποψη σας για μένα μου είναι δευτερεύουσα. Θέλετε να ακούσετε τις απόψεις μου, πολιτικές, αλλά αν η έχετε κάτι να πείτε για τις εκλογές. Σας είναι δευτερεύουσα. Ακούστε, κύριε Πρετεντέρη, επειδή από τα μέσα ιδιοκτησίας του κυρίου Ψιχάρη και του κυρίου Μπόμπολα έχουμε διαβάσει τις δικές σας τοποθετήσεις, οι οποίες δεν είναι δημοσιογραφικές, είναι προς την κατεύθυνση της παραπληροφόρησης του ελληνικού λαού, της κατατρομοκράτησης του ελληνικού λαού και της εξαπάτησης του ελληνικού λαού. Και επειδή εσείς προσωπικά έχετε ευθύνη, θα σας πω και για τις εκλογές. Πέστε μας λοιπόν για αυτές, αφήστε τα υπόλοιπα. Εσείς προσωπικά έχετε ευθύνη για την εξαπάτηση του ελληνικού λαού, γιατί λέγατε ότι το χρέος είναι βιώσιμο, ακριβώς στο χρόνο κατά τον οποίο και οι δανειστές γνώριζαν ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Εσείς αναλάβατε αυτή την προπαγάνδα, αναλάβατε να φορτώσετε στον ελληνικό λαό σε συνεργασία με εκείνους οι οποίοι απεργάστηκαν τα μνημόνια. Ένα χρέος που δεν δημιούργησε ο ίδιος. Είναι ωραία πράγματα της προσωπικής σας επινόησης. Γιατί θα τα λύσουμε τις προσωπικές σας επινόησης. Γιατί διακόπτετε? Θέλετε να μιλήσουμε για τις εκλογές, κύριε Κωνσταντοπούλου? Αλλιώς θα μου κλείσετε το μικρόφωνο. Καθόλου. Πολύ ωραία. Σας φέραμε για τις εκλογές. Αν δεν σας ενδιαφέρουν οι εκλογές, κλείσουμε το μικρόφωνο. Να κάνω μία προσπάθεια ακόμα. Προσπαθώ, κυρία Σαράφογλου, να ολοκληρώσω μία φράση. Εν μέσω διακοπών. Να μου επιτρέψετε μία κουβέντα. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι έχετε κάποια πράγματα. Απ' την άλλη, σκεφτείτε ένα. Κύριε Ευαγγελάτε, να πω μία κουβέντα. Αν θέλετε, να πείτε μία κουβέντα. Να την ολοκληρώσω. Η ερώτηση την οποία μου έκανε η κυρία Σαράφογλου περιείχε 10 ψέματα. Να πω μία κουβέντα. Τα 10 ψέματα αναφέρονται στο ψέμα. Μαρία, σε παρακαλώ. Σε σένα δεν είπε για τον Παπαδόπουλο. Μία κουβέντα. Στη συνέντευξη την οποία μου έχετε πάρει εσείς γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτές οι φράσεις που δημοσιεύονται δεν είναι αυτές που έχω πει. Άρα είναι ευθύνη σας το γεγονός ότι από την Παρασκευή μέχρι σήμερα άλλα πράγματα δημοσιεύονται και άλλα πράγματα έχω πει. Η ευθύνη μου αφορά τα δικά μου λόγια. Αλλά όταν γίνεται μία ερώτηση η οποία περιέχει παραποιημένη την τοποθέτηση ενός προσώπου, και η τοποθέτηση είναι σε μία συνέντευξη που μου έχετε πάρει εσείς. Άρα γνωρίζετε ότι είναι παραποιημένη η τοποθέτηση. Και επιτρέπετε η συνέντευξη αυτή να ξεκινάει με παραποιημένη τοποθέτηση. Να σας πω κάτι. Έχετε και εσείς ευθύνη. Λοιπόν, ακούστε δύο πράγματα που θέλω να πω. Πρώτα απ' όλα. Να ακούσουμε. Άλλωστε, εδώ έχω έρθει. Τώρα θα με αφήσετε όμως να μιλήσω, γιατί έχει ένα νόημα να κάνουμε ένα διάλογο. Είστε εδώ προσκεκλημένοι του τηλεοπτικού σταθμού, ζωντανά, ακριβώς για να πείτε ό,τι θέλετε, να ερωτήσουμε και εσείς να απαντήσετε. Αυτό λοιπόν είναι το ένα και αυτό δείχνει πρόθεση. Έχετε ενστάσεις, τις καταθέτετε. Δημόσιος είναι ο διάλογος. Καλά κάνετε να τα συζητήσουμε όλα. Το άλλο που θέλω να σας πω, που ήθελα από πριν και μετά θα έρθω και στη συνέντευξή σας. Όντως, μάλλον να πω αυτό, μιλώντας στα παραπολιτικά, την προηγούμενη Παρασκευή είπατε ότι υπάρχουν μέθοδοι που θυμίζουν. Επιλέξτε, θυμάμαι τη φράση σας, και έτσι ήταν διατυπωμένη. Όχι, δεν είπα αυτό. Θα σας πω ακριβώς τι είπα. Να το διαβάσετε το νόημα. Κύριε νομίζω το αποδίδω. Ένα ακόμα τελευταίο. Ως άλλος προκλήθηκε από την παραποίηση. Ένα ακόμα τελευταίο, κυρία Κωνσταντοπούλου. Για να κάνουμε την κουβέντα πιο πολιτική και να ξεφύγουμε από την προσωπική αντιπαράθεση. Επιτρέψτε μου. Αυτό το οποίο είπατε για το χρέος, θέλω να σας πω, και νομίζω ότι εκεί έχει νόημα να συζητήσουμε, ότι είναι κάτι που η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ το υπέγραψε. Δηλαδή, στο τρίτο μνημόνιο υπάρχει η αναγνώριση του χρέους της χώρας και η αποδοχή του, όχι από δημοσιογράφους, κανάλια, sites, ραδιόφωνα, ό,τι θέλετε. Γιατί αυτά, ό,τι και αν πούν, ακούστε με λίγο, ό,τι και αν πούν, είναι ευθύνη τους
και φέρουν το βάρος της απόδειξης των λεγόμενων τους. Όταν όμως ένας πρωθυπουργός εκλεγμένος νομίμως υπογράφει, τότε το βάρος το φέρει η χώρα. Αυτό όλο λοιπόν για το χρέος που λέτε, που είναι η άποψή σας, που το παλέψατε κυρία Κωνσταντοπούλου, σας το αναγνωρίζουμε όλοι. Είναι έτσι. Αυτό όμως πήγε η κυβέρνηση, στην οποία ήσασταν μέλος όχι της κυβέρνησης, το κόμμα που τη στήριζε εννοώ μέχρι πριν λίγο καιρό, και το υπέγραψε. Να συζητήσουμε λοιπόν γιατί έγινε αυτό, ενώ εσείς εκείνη την περίοδο στη Βουλή είχατε την Επιτροπή. Δώστε μας μια απάντηση σε αυτό. Πρώτον, να ξεκινήσω από τη φράση σας ότι είμαι προσκεκλημένη του τηλεοπτικού σταθμού. Να σας πω ότι το γεγονός ότι την δημόσια εκπομπή τηλεοπτικού και ραδιοτηλεοπτικού σήματος νέμονται 5 συγκεκριμένες, 6 συγκεκριμένες επιχειρήσεις, δεν σημαίνει ότι τους ανήκει αυτό το οποίο αποτελεί δημόσιο αγαθό και είναι η εκπομπή ακριβώς του τηλεοπτικού σήματος. Και γνωρίζετε πολύ καλά, γιατί τα έχω πει δημόσια κατ' επανάληψη, ότι είναι ένα σκάνδαλο ο τρόπος με τον οποίο παρανόμως αυτά τα 6 πανελλήνιας εμβέλειας κανάλια λειτουργούν εκ νόμου σε όλο αυτό το διάστημα, βομβαρδίζουν τους πολίτες με παραπληροφόρηση και τελικά κατά την άποψή μου, κύριε Πρεντεντέρη, και κατά την άποψη της συντριπτικής πλειοψηφίας του ελληνικού λαού που σας έχει καταλάβει, τον εκφράζω πολύ περισσότερο από ότι εσείς, γιατί εγώ τιμώ τη δημοκρατία και με έχουν τιμήσει οι συμπολίτες μου, δεν με έχουν τοποθετήσει πουθενά δοτή. Με έχουν εκλέξει οι συμπολίτες μου. Είστε εδώ μισή ώρα και αντιδικείτε για όλα. Είστε μισή ώρα και αντιδικείτε για όλα. Για τη συνέντευξη του Ευαγγελάτου, για το τι είπε η Σαράφογλου, για το τι είπα εγώ, για το τι έγραψα εγώ, για το τι είπε. Τόσο πολύ φοβάστε, κύριε Πρεντεντέρη. Είναι ωραία να τα γράφουμε στην προστασία των αφεντικών μας. Δεν είναι ωραίο όμως να ακούμε τον αντίλογο. Δεν έχω φοβηθεί πολύ πιο επικίνδυνο. Ωραία, τότε σταματήστε να μιλάτε την ώρα ακριβώς. Θα μπορούσατε να πάτε στην εκπομπή του κυρίου Πρεντεντέρη κάποια στιγμή και να τα πείτε όλα αυτά. Εδώ δεν σας καλέσαμε γι' αυτό. Αναμένουμε ειλικρινά να δούμε την πολιτική σας τοποθέτηση. Τι εκπροσωπείτε, τι πρεσβεύετε. Χαίρομαι που αναμένετε να δείτε την πολιτική μου τοποθέτηση. Αυτή τη στιγμή ο τηλεθεατής περιμένει να ενημερωθεί. Οι συνεντεύξεις αυτές, κυρία Κωνσταντοπούλου, δεν γίνονται για να μαλώσουμε οι τρεις μας. Γίνονται για να γίνει σοφότερος αυτός που μας βλέπει. Βέβαια, αυτό είναι μια ευχάριστη αλλαγή και μακάρι αυτό που είπατε να το κάνατε όλο το προηγούμενο διάστημα. Να συνεχίσω όμως λέγοντας τα εξής. Λέγοντας τα εξής. Δεν σας άκουσα, κύριε Πρεντεντέρη. Χθες το βράδυ είχαμε τον κύριο Λαφαζάνη καλεσμένο. Και λοιπόν. Λέω, μου είπατε να το κάνουμε και το προηγούμενο διάστημα. Σας λέω, μόλις χθες είχαμε τον κύριο Λαφαζάνη. Ναι. Επομένως, εξηλαιώνεστε για όλη την προπαγάνδα που έχετε απευθύνει όλο το προηγούμενο διάστημα. Εν πάση περιπτώσει. Έχετε καταλάβει λάθος. Πάμε παρακάτω. Εν πάση περιπτώσει. Ναι. Εγώ θα ήθελα να πω τα εξής στον κύριο Ευαγγελάτο σε σχέση με την προηγούμενη ερώτησή του. Πρώτον, η φιλοξενία έτσι όπως την εννοείται είναι με ξένα κόλληβα. Δεύτερον, υπάρχει ένας λαός ο οποίος επομίστηκε ένα χρέος το οποίο του φόρτωσαν εκείνοι που παραβίασαν τις υποχρεώσεις τους, εκείνοι οι οποίοι συνήψαν συμβάσεις διαφθοράς και διαπλοκής, εκείνοι όλοι που έκαναν πάρτι στην πλάτη του επί 4 δεκαετίες. Και εκείνη ήταν το σύστημα Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας που από το 1974 μέχρι το 2014 με διάφορα υποστηλώματα τα τελευταία μνημονιακά έτη διακυβέρνησαν τη χώρα αυτή. Αυτό το χρέος δεν είναι άποψή μου και δεν είναι σωστό να λέτε είναι άποψή σας, είναι πόρισμα της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους που συγκροτείται από έγκριτους επιστήμονες από όλη την Ιφίλιο. Οι οποίες εσείς επιλέξατε, διορίσατε και τις οποίες προεδρεύατε. Και εσείς την λιδωρήσατε ακριβώς γιατί φοβάστε το πόρισμά της. Η Επιτροπή είναι δική σας. Η Επιτροπή αυτή κατέληξε σε ένα πόρισμα το οποίο εκθέτει και εσάς, διότι από το 2010 όπως αποδείχθηκε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο γνώριζε ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Ακόμα δεν έχουμε πάρει τα ονόματα των δημοσιογράφων που σεμιναριάζονταν. Αλλά είμαι βέβαιη ότι ανάμεσα σε αυτούς που ενοχλήθηκαν από την έρευνα θα βρούμε πολλά ενδιαφέροντα πρόσωπα. Τώρα βλέπω ότι σταματήσατε να μιλάτε. Όχι, εγώ δεν βρω δημοσιογράφους. Σας ακούμε πολύ προσεκτικά. Σε κάθε δε περίπτωση το πόρισμα της Επιτροπής αυτής χαιρετίστηκε από τον ανεξάρτητο. Τι είπατε? Από τους ιδίους. Από τον ανεξάρτητο εμπειρογνώμονα του ΟΗΕ για το δημόσιο χρέος και τα ανθρώπινα δικαιώματα, από την Ειδική Επιτροπή, την Ad Hoc Επιτροπή του ΟΗΕ για το δημόσιο χρέος και τα ανθρώπινα δικαιώματα, από την Εθνική Επιτροπή Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, της οποίας πρόεδρος είναι ο κύριος Σταυρόπουλος, από λίστες
αρχές και διεθνείς οργανισμούς που παίρνουν στα σοβαρά την προστασία της δημοκρατίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε όλες τις χώρες. Υπέβαλα ένα ερώτημα, κυρία Κωνσταντοπούλου. Εσείς κάνατε εκείνη την περίοδο αυτήν την επιτροπή, την συγκαλέσατε, υπήρξε ένα πόρισμα. Ταυτόχρονα όμως εκείνη την περίοδο η ελληνική κυβέρνηση και μετέπειτα η Βουλή, της οποίας ήσασταν πρόεδρος, ψήφισε με συντριπτική πλειοψηφία ένα μνημόνιο το οποίο αποδέχεται αυτό το χρέος. Αυτό θέλουμε να σχολιάσετε πολιτικά αμέσως, για να δούμε γιατί συνέβη αυτό και τι από εδώ και πέρα μπορεί να είναι. Η συντριπτική πλειοψηφία στην οποία αναφερθήκατε και η οποία αποτελεί οδυνηρή αποτύπωση της μνημονιακής στροφής και πάρα πολλών βουλευτών που εξελέγησαν με άλλο πρόγραμμα και με άλλες δεσμεύσεις απέναντι στον ελληνικό λαό, συγκροτείται από βουλευτές που έχουν ξαναψηφίσει μνημόνια και από πολιτικές δυνάμεις που έχουν ψηφίσει μνημόνια, δηλαδή από το Πασόκ και από τη Νέα Δημοκρατία, από το Ποτάμι που εν πολλοίς εκπροσωπεί το παλαιοπολιτικό σύστημα, το σύστημα Σιμίτη, αγωνιά για την ανάδειξη και ανάσυρση από τα σεντούκια όλων των φοβερών προσωπικότητων που υποστήλωσαν το σύστημα αυτό, και ψηφίστηκε δυστυχώς και από βουλευτές οι οποίοι είχαν εκλεγεί ως μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ και μέλη της κοινοβουλευτικής ομάδας των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Μία ένσταση. Ψηφίστηκε όμως από όλους. Κυρία Κωνσταντοπούλου, αυτό είναι η συμφωνία. Μα γιατί δεν με αφήνετε να ολοκληρώσω? Ναι, αλλά να κάνω μια παρέμβαση. Γιατί θέλω τώρα που θα πω για τη λαϊκή ενότητα να κάνετε παρέμβαση. Να εντοπίσω τώρα κάτι. Που θα πω ότι